Έχουμε ένα ψάρι και πάμε σπίτι. Καλημέρα παιδιά. Όπως βλέπετε έχω βάλει την μπλούζα με το λαβράκι και αυτό καταλαβαίνετε ότι σημαίνει πως πάω για λαβράκια. Είναι στην ουσία το δεύτερο ψάρεμα της χρονιάς. Για ακόμα μια φορά σκοπός είναι να μην αργήσω για να γυρίσω να πάμε μια βόλτα με το μικρό και ελπίζω μέσα σε ένα 2ωρο, 3ωρο να καταφέρω να πιάσω ένα ωραίο λαβράκι για να πάρω σπίτι. Όπως είδατε και στο ρολόι, ο ήλιος σηκώνεται 7:40. Τώρα είναι 6:40, οπότε έχω μία ώρα μπροστά μου να βρεθώ στον τόπο να αλλάξω και να μπω με το πρώτο φως. Το ψάρεμα για λαβράκια είναι ένα ψάρεμα της υπομονής και της επιμονής, ή θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ο ορισμός της παράνοιας, αφού όπως είχε πει και ο Αϊνστάιν, αν δεν κάνω λάθος δηλαδή, νομίζω ο Αϊνστάιν το είχε πει, παράνοια είναι να κάνεις το ίδιο πράγμα ξανά και ξανά ελπίζοντας διαφορετικό αποτέλεσμα. Κι όμως στην περίπτωσή μας είναι αυτό ακριβώς που πρέπει να κάνεις. Δηλαδή να ψαρεύεις στο ίδιο σημείο ξανά και ξανά, κάνοντας το ίδιο τρόπο ψαρέματος, και κάποια στιγμή μπορεί να το κάνεις για 150-200 βουτιές και να μην δεις ούτε ένα ψάρι, και ξαφνικά στη 201η να σου μπει το μεγαλύτερο λαβράκι της ζωής σου, άμα τα κάνει δηλαδή ο τόπος. Έτσι στο προηγούμενο ψάρεμα είχε συμβεί αυτό σε μένα, καθώς στο μέρος εκεί έχω πάει πάνω από 20 φορές. Δεν έχω δει ποτέ μου λαβράκι πάνω από 1 κιλό ας πούμε, αλλά αποφάσισα να πάω γιατί θα ήμουν εκεί σε μισή ώρα και ήταν το μόνο μέρος που είχα το χρόνο να ψαρέψω. Έτσι πήγα εκεί και παρόλα αυτά είχα κάνει 70 βουτιές, δεν είχα δει τίποτα, και στην 70η και την 73η βουτιά εμφανιστήκανε και πήρα τα 2 ωραία ψάρια. Έτσι το μυστικό στο λαβρακοψάρεμα είναι τα χιλιόμετρα, πολλά χιλιόμετρα, να γυρνάς και να ψαρεύεις ίσως ξανά και ξανά τα ίδια μέρη, η υπομονή και η επιμονή. Αυτά. Για να δούμε αν όλη αυτή η θεωρία θα μας φέρει και σήμερα αποτελέσματα ή αν είναι μόνο λόγια. Ελάτε μαζί μου για να δούμε. Έχοντας γλυκαθεί από τα ωραία ψάρια που πήρα την άλλη φορά, θα επιχειρήσω και πάλι να βρω ένα μεγάλο λαβράκι. Με τον ήλιο να ανατέλει θα φτάσω στο πρώτο μέρος και γρήγορα θα βάλω τη στολή μου για να πέσω στο νερό. Πάμε να δούμε τι θα δούμε.
Σε ένα από τα πρώτα καρτέρια θα δω ένα ωραίο ψάρι γύρω στα 2 κιλά, αλλά γρήγορα θα εξαφανιστεί στη θολούρα. Ένα επίσης μικρότερο θα εμφανιστεί στην ίδια βουτιά, αλλά ελπίζοντας σε ένα μεγάλο ψάρι δεν θα κάνω βολή. 20 βουτιές αργότερα όμως θα συμβεί κάτι που δίνει έμφαση στο πόσο σημαντικό είναι να παρατηρούμε γύρω μας και να συλλέγουμε πληροφορίες. Καθώς φτάνω στο βυθό, παρατηρώ μπροστά μου στα μεσόνερα κάποια κομμάτια φύκια να βυθίζονται. Και ο μόνος τρόπος να βρέθηκαν εκεί είναι λόγω της μετακίνησης κάποιου μεγάλου ψαριού. Έτσι, πατώνω έτοιμος για βολή, καθώς είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα δω κάτι. Και πράγματι είχα δίκιο. Ένα κοπάδι με τουλάχιστον 15-20 λαβράκια θα εμφανιστεί, όμως όλα όχι πάνω από 1,5 κιλό. Δεν ήταν λοιπόν κάποιο μεγάλο ψάρι, αλλά ένα ολόκληρο κοπάδι με μικρότερα. Ακόμα μια φορά θα επιλέξω να μην κάνω βολή, αφού θα μειώσω δραματικά τις πιθανότητες να πιάσω κάποιο μεγάλο ψάρι που πιθανώς να υπάρχει τριγύρω. «20 βουτιές περίπου αργότερα και πάλι θα δω ακόμα κάποια ψάρια λίγο πάνω από το κιλό και αποφασίζω να μην ρίξω. Με την κάμερα όμως να ξεμένει από μπαταρία πλέον, αποφασίζω να ρίξω σε όποιο καλό λαβράκι έρθει και να βγω για να αλλάξω μπαταρία και τόπο. Δυστυχώς όμως θα σημαδέψω ψηλά και το ψάρι θα σκιστεί αφού θα χτυπηθεί επί πόλεα στη ράχη. Λοιπόν, αλλαγή τόπου. Στο πρώτο κομμάτι δεν κατάφερα να πάρω κάτι. Να δούμε τώρα εδώ τι θα δούμε. Στον επόμενο τόπο θα καταγράψω κάτι εντυπωσιακό. Το drone θα πιάσει ένα ζευγάρι κορμοράνων να ψαρεύουν παρέα και να καταφέρνουν μια τσιπούρα άνω του 1,5 κιλού. Πραγματικά μου έβαλαν τα γυαλιά.
Με τη χρήση του drone θα αναζητήσω τα λαβράκια ανάμεσα στα κοπάδια με κεφαλόπουλα που έβλεπα στην επιφάνεια. Και πράγματι θα τα βρω. Εσείς πόσα λαβράκια βλέπετε μέσα στο κοπάδι των κέφαλων? Να δω άραγε, θα καταφέρω να τα εντοπίσω μέσα στο νερό? Το κοπάδι με τους κέφαλους τελικά θα εμφανιστεί, όμως λαβράκια πουθενά. Λίγο μετά ένα μικρό λαβράκι θα εμφανιστεί και θα κάνω υπομονή. Ακόμα ένα μικρό. Ακόμα ένα λίγο πιο μεγάλο αυτή τη φορά. Και ακόμα ένα λίγο πιο μικρό.
μετά από 70 βουτιές και την κάμερα να ξεμένει από μπαταρία, το παίρνω απόφαση ότι μεγάλο ψάρι σήμερα δεν έχει. Έτσι με μια κέρια βολή θα πάρω αυτό το αρσενικό λαβράκι που είναι ό,τι πρέπει για ένα πλήρες γεύμα της οικογένειας. Λοιπόν, 12 η ώρα. Έχουμε ένα ψάρι και πάμε σπίτι. Τέλος. Είναι παρά 10 και μισή θα είναι έτοιμο. Και 26 ώρα να βγει. Πλάι.
γλυκά. Λαβράκι. Α, θυμάσαι τι είναι. Λαβράκι. Λαβράκι. Για φάει, είναι καλό. Τι είναι. Πολύ καλό. Από τη χαρά σου είναι αυτό. Είναι καλό δηλαδή. Είναι λαβράκι. Μαρία, θα φας και λίγο ρύζι. Φάει λίγο ρύζι. Από πού το έφερες? Από τη θάλασσα. Πού ήτανε? Μες στη θάλασσα. Ήταν μες στη θάλασσα. Θα φας λίγο ρύζι. Όχι. Τι θέλεις. Ψάρι. Μόνο ψάρι.